σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου ξανά. Έχω να κάνω πάρα πολύ καιρό βίντεο και το ξέρω, αλλά αποφάσισα τώρα να συνεχίσω. Σήμερα θα παίξουμε Dress to Impress. Συγγνώμη άμα είχα να κάνω πολύ καιρό βίντεο, δεν πειράζει. Ξέχασα να συστηθώ. Είμαι η Κατερίνα, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Θα ήθελα πάρα πολύ αν θα μπορέσετε, επειδή είμαι καινούρια, να κάνετε μία εγγραφή και ένα like και θα με βοηθήσει πολύ. Σήμερα αποφάσισα να παίξω Dress to Impress μαζί σας για να δω και λίγο περισσότερο το Christmas update. Οπότε πάμε να το δούμε μαζί. Το είδα λίγο, αλλά δεν πρόλαβα πολύ και πείτε μου αν θέλετε να κάνω και βίντεο που κάνω το quest, γιατί έχει βγει και quest από ό,τι έχω δει. Οπότε ναι. Ακούγεται και μουσική, δεν ξέρω αν ακούγεται. Ακούγεται. Λοιπόν, μπορώ να πω ότι έχουν βάλει πολύ ωραία πράγματα και είναι πολύ ωραίο το intro. Λοιπόν, τώρα θα περιμένουμε 100 ώρες να μας φορτώσει. Εντάξει. Αυτό το παιχνίδι, το Dress to Impress, το παίζω πάρα πολύ καιρό. Είναι από τα αγαπημένα μου. Είμαι trendsetter, έχω το VIP, έχω το custom makeup, το παίζω και το καιρό δηλαδή. Οπότε ναι. Βλέπω ότι φοράνε χριστουγεννιάτικα πράγματα και κόκκινα. Δεν έχω ιδέα για το θέμα, γιατί μου έχει κολλήσει. Εν τω μεταξύ έχουν βάλει και αυτό το φόρμα που το αγαπώ και στεναχωρήθηκα πάρα πολύ όταν το είχα βγάλει. Εδώ έχει κάποια Christmas καινούρια από ό,τι βλέπω. Πολύ ωραία φαίνονται. Ακόμα δεν βλέπω το θέμα, αλλά θα πάω να βάλω ένα κανονικό δέρμα. Ναι, μου έχει κολλήσει. Γενικά λίγο κολλάει το συγκεκριμένο παιχνίδι κάθε φορά. Δεν ξέρω τι κάνουμε. Και επειδή μου θέλετε να κάνω κι άλλα βίντεο με Dress to Impress και μπορώ κιόλας να χρησιμοποιώ μόνο το VIP, να μην χρησιμοποιώ custom make-up, να μην ξέρω το θέμα. Μου έχει κολλήσει και δεν ξέρω και πόσο χρόνο έχει. Retro Glamour. 13 δευτερόλεπτα αποκλείται να προλάβουμε. Δεν πειράζει, όμως θα βαθμολογήσουμε. Το συγκεκριμένο παιχνίδι, συγγνώμη αν μου κολλάει και δεν φαίνεται καλά, αλλά δεν το κάνω επίτηδες. Αυτή έχει κάνει glamour, το Leopard. Είναι πολύ ωραία, οπότε θα της βάλω ένα 3. Και για new model έχει κάνει τέλειο outfit. Για να δούμε. Μπορείς να πεις ότι είναι και αυτή ωραία, αλλά δεν μου αρέσει πάρα πολύ, οπότε θα της βάλω ένα 2. Κάνει και ωραίες πόζες. Για να δούμε και αυτήν. Πολύ ωραία, μου άρεσε. Έχει τη χριστουγεννιάτικη. Θα της βάλω 3 και αυτή, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ. Έχει κάνει ωραίο styling. Βέβαια θα ήθελα το δώρο να έχει λίγο διαφορετικό χρώμα, γιατί δεν ξεχωρίζει. Και αυτή το έχει κάνει glamour το Leopard. Αλλά δεν μου αρέσει πολύ. Θα ήθελα λίγο παραπάνω styling, οπότε θα της βάλω 2. Μόνο και μόνο για την προσπάθεια. Επίσης δεν άνοιξε το δώρο μου. Για να ανοίξω. Αχ, πρέπει να περιμένω κάποιες ώρες. Ήδη έχω ανοίξει τα 2. Δεν μου αρέσει πολύ και αυτό δεν είναι πολύ μέχρι το θέμα. Αλλά θα της βάλω 2 για την προσπάθεια, γιατί έχει κάνει ωραίο layering. Αυτή μου αρέσει πάρα πολύ, αλλά λίγο απλή μου φαίνεται. Θα της βάλω... Τι να της βάλω, θα της βάλω και αυτής 2. Προσπαθώ να ψηφίσω δίκαια. Αυτή δεν πρόλαβε μάλλον, όπως
όπως και εγώ. Δεν θα τη βαθμολογήσω γιατί δεν πρόλαβε, συγγνώμη. Τι να κάνουμε. Ούτε εγώ δεν πρόλαβα και δεν ξέρω αν με βαθμολογήσουν. Τουλάχιστον να κάνουμε πόζες για να... Τουλάχιστον να είμαστε καλές στις πόζες. Εγώ είμαι αυτή. Τι να κάνω, θα κάνω Halloween. Δεν ξέρω τι κάνω. Από τις αγαπημένες πόζες είναι η Summer. Οπα. Ναι, έχω πάρα πολλές. Έχω το Halloween, το Brat, το Editorial, το 1 Billion, το K-pop, το Summer. Το Summer είναι το αγαπημένο μας με το K-pop, το Pop Culture. Culture δεν είμαι σίγουρη να το λέω σωστά. Το Fantasy. Νομίζω αυτά είναι. Αυτή εδώ δεν προλάβαμε να την βαθμολογήσουμε, αλλά ούτως άλλως δεν μου είχε αρέσει καθόλου. Αυτή δεν πρόλαβε πολύ μάλλον. Οπότε δεν θα τη βαθμολογήσουμε. Αν και έχει κάνει ωραίο outfit, αλλά ναι. Joined late. Στο chat κάτι γράφουνε. Διάφορα πράγματα. Και αυτή η τελευταία. Πολύ δεν πρόλαβα πάντως. Ή μπορεί να ήταν και AFK. Άντε καλέ, ποτέ θέλω κι εγώ να παίξω. Επίσης, όσοι έχετε δοκιμάσει το Quest, γιατί και εγώ έκανα το πρώτο chapter, γιατί είναι εύκολο. Βγήκε αυτή πρώτη. Αν και νομίζω ότι άξιζε η δεύτερη για πρώτη. Καλά το πήγαμε. Εγώ τι βγήκα. Εγώ βγήκα ένατη. Όσοι έχετε κάνει το Quest, επειδή και εγώ έκανα το πρώτο chapter, γιατί είναι λίγο εύκολούτσικο, πείτε μου, θέλετε να το κάνω, είναι εύκολο, όσοι το έχετε κάνει ολόκληρο. Πιστεύετε ότι ήταν πιο ωραίο το Halloween, άμα το έχετε παίξει, γιατί εγώ το Halloween το είχα κάνει όλο. Κάνουμε πατινάζ τώρα. Το έχω κάνει όλο, όπως είπα, και ναι. Πάμε να πάρουμε κανένα λεφτό. Δεν έχει πολλά λεφτά, τα πήρανε όλα. Μήπως μπορούμε να κάνουμε το parkour. Για να δούμε. Πού είναι εδώ. Είναι πανδύσκολο. Αποκλείται να τα καταφέρω σε 3 δευτερόλεπτα. Ωραία, για να δούμε το θέμα. K-pop. Λοιπόν, δεν θα κάνω κάποια συγκεκριμένη. Απλά θα κάνω K-pop. Πρέπει να κάνω κάποια συγκεκριμένη. Κόλλησε στο lobby. Πάλι καλά που έχει αυτό το κουμπί. Ωραία, πάμε. Πάμε πρώτα να κάνουμε custom make που παίρνει ώρα. Θα κάνουμε έτσι ένα κορεάτικο ωραίο. Μας πήραν όλες τις θέσεις. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε ωραία ματάκια. Κάτι τέτοιο να βάλω σε μάτι. Καλό είναι, ναι. Φρύδια απλά πιστεύω. Χίλια θέλω να βάλω έτσι κορεάτικα. Αυτό νομίζω είναι το καλύτερο. Για να δεν μπορούμε να το χρωματίσουμε και αλλιώς. Αυτό είναι πιο ωραίο. Εδώ δεν θα βάλουμε κάτι, απλά ή να βάλουμε. Θα βάλουμε αυτό. Μετά εδώ εννοείται θα βάλουμε μύτη, γιατί αγαπώ να βάζω μύτη. Θα βάλουμε και λίγο ρούζ για να φαίνεται πιο κορεάτικο. Νομίζω έχουμε κάνει πολύ ωραίο make-up. Πάμε για μαλλιά. Συνήθως έχουν ίσια, ολόίσια, οπότε μπορούμε να βάλουμε ή αυτό εδώ το καινούριο. Δεν ξέρω. Έχουν και κοντά τέτοια περίπου. Δεν είμαι και πολύ φαν το K-pop, αλλά εντάξει, ωραίο είναι. Λέω να βάλω ένα άλλο, έχω σκεφτεί ποιο. Πού είναι? Γρήγορα, να το. Θα το κάνω μαύρο, εννοείται. Νύχια, επειδή συνήθως έχουν κανονικά, θα τα κάνω έτσι μικρούλια. Και ένα τέτοιο χρωματάκι ροζ. Δηλαδή να βάλω και φράτζα. Όχι, δεν θα βάλω φράτζα.
Φοράνε συνήθως έτσι γουνάκια και ναι, νομίζω αυτό είναι το κατάλληλο. Θα το κάνουμε και σε ροζ γραμματάκι. Θα βάλουμε αυτά εδώ τα παπούτσια. Θα κάνουμε όλα άσπρα. Τι άλλο μπορούμε να βάλουμε? Μπορούμε να βάλουμε αυτό. Μου αρέσει. Το κάνω άσπρο. Δεν ξέρω αν μου αρέσει βασικά. Μπορούμε να πάμε να δούμε και τι έχει και στο VIP, για να δούμε τι καινούργια πράγματα έχει βασικά. Μου αρέσουνε. Αυτό είναι πολύ ωραίο. Θα κάνω layering. Το κάνω πιο... Ωραίο. Δεν ξέρω αν είναι ωραίο. Γιατί είναι διάφανα? Αχ, γιατί είναι έτσι? Λίγο περίεργα. Δηλαδή να βάλουμε αυτό εδώ το καπελάκι και να το χρωματίσουμε. Δεν προλαβαίνω. Για να δούμε, πώς να βάλουμε αυτά εδώ τα αυτάκια. Και αυτά φαίνονται κάπως διάφανα. Ή να βάλουμε και τα δύο. Παιδιά, εντάξει, δεν είμαι και ό,τι καλύτερο στο layering, να ξέρετε. Προειδοποιώ. Ωραία, δεν θα... Όχι. Καταρχάς δεν θα βάλω αυτή την μπλούζα γιατί δεν μου αρέσει. Θα βγάλουμε αυτό και θα έχουμε τα αυτάκια. Ωραία. Λοιπόν, πάμε να δούμε μετά τι μπορούμε να κάνουμε εδώ. Θέλουμε αυτό. Ναι, αυτό θα βάλουμε. Τέλειο. Βάλουμε κάποιο κολλιέ. Αυτό εδώ είναι ωραίο. Αυτό θα βάλουμε. Δεν πολύ φαίνεται βέβαια, αλλά δεν πειράζει, εμείς θα το βάλουμε. Βάλουμε και σκουλαρίκια. Θα φαίνονται, όχι δεν θα φαίνονται. Ναι, νομίζω... Λέτε να βάλουμε και ένα φιωγκάκι. Δεν έχουμε πολύ χρόνο. Αχ, έκατσα κατά λάθος δίπλα σε αυτήν. Δεν ξέρω αν το έχω κάνει σωστά ή αν έχω κάνει κάτι λάθος. Να πάρω μικρόφωνο. Δεν πάρω μικρόφωνο. Καλά, σε όλα είμαι σε φάση να πάρω, να μην πάρω. Λοιπόν, πάμε να δούμε γρήγορα αν έχει κάτι στο VIP. Δεν ξέρω αν μου αρέσει ή άμα δεν μου αρέσει. Έχουν πάρει μικρόφωνο οι άλλες. Καλά, εγώ δεν θα πάρω. Πάμε να δούμε γρήγορα. Θα βάλω αυτό το πλό βραχιολάκι, απλά κάτι για να υπάρχει στο χέρι μου. Μου σταμάτησε η μουσική για κάτι δευτερόλεπτο. Θα βάλω και αυτό για layering. Ναι, τέλειο. Δεν ξέρω πώς βγήκε, δεν προλαβαίνουμε να αλλάξουμε κάτι. Πιστεύω βγήκε ωραίο. Αυτή μου φαίνεται... Δεν μου αρέσει. Δεν μου αρέσει καθόλου. Έχει κάνει χρυσά παπούτσια, μετά έχει βάλει φτερά, γουνάκια. Το έχει κάνει πάντως πολύ έτσι. Κάνω ό,τι μου αρέσει. Δεν την νοιάζει. Αυτή είναι πολύ παρόμοια με πριν. Θα της βάλω ένα 2. Τίμιο 2 πιστεύω. Λέτε παιδιά οι άλλοι να μην πιστεύουν, να μην ψηφίζουν δίκαια. Αυτή δεν μου αρέσει καθόλου. Θα ήθελα λίγο παραπάνω προσπάθεια. Πείτε μου αν θέλετε και άλλα τέτοια βίντεο dress to impress. Γιατί εμένα μου αρέσει full το dress to impress. Ή άμα θέλετε κάποιο άλλο παιχνίδι. Αυτή μου αρέσει πάρα πολύ. Θα της βάλω ένα 3 νομίζω. Το έχει παίξει τέλεια. Έχει βάλει και
έτσι χρώματα τέλεια, καλσόν, μπότες, το έχει κάνει τέλεια, μιλάμε. Εγώ είμαι αυτή. Πάμε να δούμε τι πόσες θα κάνουμε. Όπα, κατπάτησα. Κάνω αυτό. Δεν ξέρω τι έκανα. Δεν έχω ιδέα τι έκανα. Ελπίζω να βγήκα καλή θέση. Αχ, δεν βγήκα. Καλά, δεν πειράζει. Πήρα 7 αστέρια μόνο. Γιατί τόσα λίγα? Λέτε να μην ψηφίζουν δίκαια κάποιοι. Δεν ξέρω γιατί. Γιατί ρε φίλε, τόσο χάλια ήτανε. Πείτε μου στο σχόλιο άμα άξιζε να βγω. Να πάρω 7 αστέρια και να βγω τέτοια θέση. Κάνουμε πατινάζ. Slay. Ω, Μιτσί, μια λάμα. Είναι παγωμένη. Νομίζω θα παίξουμε άλλο έναν γύρο. Ναι. Και πείτε μου άμα θέλετε και άλλα βίντεο, θα κάνω κι άλλο. Μπορώ να βγω από εδώ. Για να δούμε, ελπίζω να βγάλει ωραίο θέμα που να το ξέρω. Funeral δεν είναι, κηδεία. Κηδεία δεν είναι. Ελπίζω να είναι κηδεία και να μην το παίξω λάθος. Για να δούμε. All black, yes. Αυτό είναι. Πολύ ωραίο το θέμα, μου άρεσε. Λοιπόν, πάμε για μαλλί. Πάμε να δούμε από την αρχή τι έχει. Λοιπόν, λέω να βάλω κάτι τέτοιο. Ωραίο. Ωραίο, μου αρέσει. Για φάτσα έτσι να βάλω κάποια στενάχωρη. Γιατί μου κόλλησε. Ωραίο. Κάποια έτσι στενάχωρα μάτια υπάρχουν. Αυτά μου θυμίζουν λίγο στενάχωρα. Ή όχι. Δεν έχω ιδέα. Μα θα βάλω αυτά και ό,τι γίνει. Τώρα ένα φρύδι έτσι που να είναι λίγο στεναχωρημένο προς τα πάνω. Ωραίο. Χεία τώρα τι μπορούμε να βάλουμε. Τι χεία έχουνε. Αυτά είναι ωραία. Ναι, πολύ ωραίο. Και να βάλουμε και μάσκαρες και καλά, ότι μου πέφτουνε και κλαίω. Τέλειο. Πολύ ωραίο. Μου άρεσε. Ήθελα να κάνω απλά μαύρα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι θα βάλουμε. Λέω να βάλω αυτή εδώ τη φούστα. Μαύρη. Μετά αυτές εδώ τις γόβες. Πολύ ωραίες. Από κάτω θα είναι κόκκινες γιατί ταιριάζει πιστεύω. Νομίζω πως μπορούμε να φορέσουμε λίγο έτσι, να το πω, κι άλλο χρώμα ή όχι. Όπα. Καλά, δεν θα βάλω, αλλά δεν ξέρω, νομίζω μπορούμε. Αυτή το έχει παίξει πάρα πολύ ωραία, έχει πάρει και λουλούδια. Λέτε να πάρω κι εγώ, μου άρεσε. Λέω να βάλω γάντια, πρώτον.
Γάντια. Να τα. Δεν θέλω φουρ. Θα τα κάνω μαύρα εννοείται. Και θα βάλω και ένα βραχιολάκι. Άσπρο νομίζω μπορείς να φορέσεις. Αν δεν κάνω λάθος. Τώρα θέλουμε ένα αυτό πολύ ωραίο. Κατπάτσα. Ναι. Τι έχω πατήσει, τι έχει γίνει. Ναι, μου έχει κολλήσει. Ναι, ωραία, τα καταφέραμε επιτέλους. Θα πάρω αυτό το τσαντάκι και θα κάνω όλες τις λεπτομέρειες μαύρες. Από πάνω δεν έχω ιδέα τι να βάλω. Να βάλω αυτό. Όχι, θέλουμε κάτι καντομάνικο για να φαίνονται τα γάτια. Αυτό ναι, τέλειο. Και θα το κάνουμε άσπρο. Καλά, μου άρεσε παιδιά η ιδέα, πάρωσε πάρα πολύ η ιδέα των λουλουδιών, οπότε θα βάλω και εγώ λουλούδια. Εδώ δεν είναι τα λουλούδια. Ναι. Πόρτωσέ μου, σε παρακαλώ. Καλά, θα πατήσουμε όπου να είναι, γιατί νομίζω θα το καταφέρω. Όχι, καπέλα πατάω. Αχ, αγχώθηκα. Δεν προλαβαίνουμε, αποκλείεται ρε. Έλα. Καλά, νομίζω καλό είναι και αυτό που έχουμε καταφέρει να κάνουμε. Αυτή για κηδεία καμία σχέση, κατά την δικιά μου γνώμη. Δεν θα την βαθμολογήσω. Οπότε ναι. Λοιπόν, αυτός είναι ο τελευταίος γύρος. Μαχαίρι είναι και καλά, λες και τη σκοτώσε αυτήν. Αυτό είναι λίγο έξυπνο, θα βάλω ένα 2. Και καλά τη σκότωσε αυτήν. Τύπου τέτοια φάση. Α, εγώ είμαι αυτή. Δεν ξέρω πώς έκανα. Αυτή μου αρέσει πάρα πολύ. Αλλά για να βγούμε και σε ένα γύρο έτσι, σε καλή βαθμολογία, θα βάλω 2. Αν και είναι πάρα πολύ ωραία. Το έπαιξε τέλεια, έχει βάλει καλσόν, λουλούδια, στέκες. Η φάτσα της είναι χαρούμενη και όχι χαρούμενη. Τύπου, δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε. Αυτή το έχει παίξει τέλεια. Θα της βάλω 2. Αλλά λίγο έχει βάλει φρουφρού και αυτάκι για κηδεία φρουφρού. Και πολύ ψηλά παπούτσια, οπότε... Αυτή, δεν μου πολύ αρέσει. Γιατί τα λουλούδια τα άφησε σε τέτοιο χρώμα και δεν είναι ωραία. Μου έχει κολλήσει και όλο και είναι πιο πίσω. Τέλος πάντων. Ωραίο. Ωραίο, πολύ ωραίο, μου άρεσε. 2. Είναι εδώ, τι λένε στο chat. Λοιπόν, για να δούμε. Νομίζω η προηγούμενη τελευταία. Φοράει το φόρμα της Έλσας από το Quest. Αλλά δεν έχει κάνει layering και δεν φοράει σχεδόν τίποτα, οπότε δυστυχώς. Όχι, δεν της βάζω βαθμολογία.
Για να δούμε. Ναι, βγήκα δεύτερη. Για να δούμε πόσο αστέρια πήρα. 12. Οκ, δεν ψηφίζουν και πάρα πολύ καλά. Λοιπόν. Όχι Παναγιά, κόλλησα. Και στάθηκα λοιπόν εδώ πέρα έτσι στο δέντρο, στεναχωρημένη με αυτή τη φάτσα, για να σας αποχαιρετήσω. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Άμα θέλετε κι άλλα μπορείτε να μου πείτε, μπορείτε να μου πείτε και τι άλλο θέλετε να παίξω, μπορείτε να μου πείτε και τι θέλετε να κάνω στο τρεις του Embrace. Τώρα έχει ζει άλλο θέμα. Οπότε ναι, αυτό ήταν το βίντεο. Γεια σας!